Σε αυτό το βίντεο θα δείτε την απόδειξη της γενικότερης διατύπωσης του θεμελιώδους νόμου της τροφικής κίνησης. Η γενικότερη διατύπωση μας λέει ότι η σίγμα τάφ, η συνισταμένη των ροπών, ισούται με τον dl, όπου L στροφωμή ως προς τον χρόνο, προς τον dt. Και έστω λοιπόν έχουμε αποδείξει ήδη τη σχέση που υπάρχει L ίσον I επί ω στην προηγούμενη απόδειξη που σου λέει ότι η στροφορμή ισούται με την ροπή αδράνειας επί τη γωνιακή συχνότητα. Τώρα πολύ απλά πω ότι η γωνιακή συχνότητα για παράδειγμα αυξάνεται. Έτσι, για ένα απειροελάχιστο χρονικό διάστημα θα έχει αυξηθεί λίγο το dω, θα έχει αυξηθεί λίγο το ω κατά dω, το I παραμένει σταθερό και θα έχει αυξηθεί και η στροφορμή, δηλαδή θα πάει λίγο πιο γρήγορα και έτσι θα έχει λίγο περισσότερη στροφορμή κοινώς. Τώρα να πάρουμε αυτόν τον τύπο, μπορώ να πω το εξής, ότι διαιρώ εγώ σε αυτήν την εξίσωση και τα δύο μέλη ως προς τον dt, προς το χρόνο. Και να κάνω αυτό, τότε dω επί dt βασικά δεν είναι τίποτα άλλο από ότι το α γωνιακό. Το I επί α γωνιακό, θυμόμαστε, είναι η συνισταμένη των ροπών. Άρα, άμα πάρουμε το τελευταίο τμήμα αυτό εδώ πέρα και το δούμε ίσο με αυτό, τότε μπορώ να γράψω συνισταμένη των ροπών είναι ίσο με dl προς dt. Και το έχω αποδείξει κιόλας. Και αυτό μπορούμε να το διατυπώσουμε, το αλγεβρικό άθροισμα των ροπών που δρούν σε ένα στερεό, εδώ πέρα αυτό, το οποίο περιστρέφεται γύρω από ένα σταθερό άξονα, έστω σταθερός άξονας, και υπάρχουν διάφορες ροπές εδώ πέρα που εφαρμόζονται, είναι ίσο με την αλγεβρική τιμή από ότι του ρυθμού μεταβολής, όταν είναι προς dt, είναι πάντα ρυθμός μεταβολής της στροφορμής του. Αυτό είναι για ένα σώμα. Βέβαια μπορούμε να πάρουμε και ένα σύστημα σωμάτων. Δηλαδή ο νόμος αυτός ισχύει και σε σύστημα σωμάτων, διότι το αλγεβρικό άθροισμα των ροπών όλων των εσωτερικών δυνάμεων είναι 0 λόγω δράσης αντίδρασης. Και πάμε ευθύς αμέσως σε μια άλλη απόδειξη. Αν θέλετε τη συνέχεια αυτής της απόδειξης, θα μιλήσουμε για την διατήρηση της στροφορμής και την απόδειξη της, η οποία είναι πάρα πολύ απλή άμα καταλάβετε τι σας λέει αυτή η αρχή διατήρησης της στροφορμής. Σας λέει ότι όταν δεν έχουμε ροπές, τότε πολύ απλά δεν αλλάζει η στροφορμή. Αν λοιπόν δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος να σπρώχνει εδώ πέρα, υπάρχει κάποια δύναμη F, κανονικά πες ότι υπήρχε αυτή η δύναμη F, τότε αυτό θα πείτε ότι επίσης ότι γυρίζει κατά εκεί, θα αυξανόταν η γωνιακή ταχύτητα και έτσι θα αυξανόταν και η στροφορμή. Τώρα, άμα δεν υπάρχει εδώ πέρα τίποτα, δεν υπάρχει κάποια εξωτερική ροπή, ή άμα υπάρχουν ροπές, τότε η μία, να το πω έτσι, εξοδετερώνει την άλλη και έτσι η συνισταμένη των ροπών είναι ίση 0, τότε δεν αλλάζει η στροφορμή. Πολύ λογικό. Σε αυτόν τον τύπο όπου συνισταμένη των ροπών θα βάλω 0, γιατί είπαμε ότι δεν υπάρχουν εξωτερικές, ή άμα υπάρχουν οι συνισταμένοι τους είναι 0, είναι ίση με dl προς dt, και από εδώ βγαίνει πολύ απλά και λογικά ότι το L είναι σταθερό, δεν αλλάζει. Το L και